νεοσπερινό της ερχομένης Παρασκευής, αφού για ένα διήμερο θα είμαστε εκτός Μεγάλης Τεσσαρακοστής, ευρισκόμενοι στο αναστάσιμο κλίμα της εκ νεκρών εγέρσεως του Αγίου και Δικαίου Λαζάρου και στη συνέχεια την επόμενη ημέρα της τριαμβευτικής εισόδου του Χριστού στα Ιεροσόλυμα, μέχρι το απόγευμα της Κυριακής των Βαΐων, και κατόπιν ακολουθεί η Αγία και Μεγάλη Εβδομάδα με αποκορύφωση την Ανάσταση του Χριστού. Ευρισκόμενοι λοιπόν στο τέλος της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, δοξάζουμε το όνομα του Αγίου Θεού μας, γιατί μας αξίωσε, σεβαστοί μου πατέρες και αδελφοί μου προσφυλέστατοι, να διέλθουμε αυτό το στάδιο, το πνευματικό, της νηστείας, της ασκήσεως, της εγκρατείας, του μεγάλου αυτού πνευματικού αγώνος, τον οποίο η Εκκλησία μας καλούσε διαρκώς να αναλαμβάνουμε, και ετοιμαζόμαστε σύν Θεό να προσκυνήσουμε τα άχραντα πάθη και την Αγία Ανάσταση του Χριστού. Όμως μέχρι το τέλος η Αγία μας Εκκλησία δεν πάβει να μας παραθέτει εντολές του Θεού, τον τρόπο αυτόν της ζωής των ευλογημένων, τον οποίο καλούμαστε και εμείς όλοι να ζήσουμε, μέσα από τον οποίο θα εκπληρωθεί ο σκοπός και ο στόχος της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής, και μέσα από τον οποίο με ασφάλεια και εμείς όλοι θα φτάσουμε στην προσκύνηση των αχράντων παθών, αλλά και αυτού του ιδίου, του σταυρωθέντος και ταφέντος και αναστάντος υπέρ της σωτηρίας ημών και της ζωής ημών, Κυρίου μας Ιησού Χριστού. Και σε όλες τις προηγιασμένες Θείες Λειτουργίες, παλαιοδιαθετικά αναγνώσματα διαβάζαμε, που προέρχονταν το μεν πρώτο από το βιβλίο της Γενέσεως στην Παλαιά Διαθήκη και το δεύτερο από το βιβλίο των Παροιμιών της Παλαιάς Διαθήκης. Στο σημερινό ανάγνωσμα, ο δίκαιος και σοφός συγγραφεύς αυτού του Ιερού Βιβλίου της Παλαιάς Διαθήκης των Παροιμιών μας επιθέθηκε πολλά και σημαντικά, τα οποία δεν είναι λόγια ανθρώπινα, αλλά είναι εντολές του Θεού. Είναι τα όρια αυτά της ζωής που ο ίδιος ο Θεός θέτει δια των δικαίων ανθρώπων της Παλαιάς Διαθήκης, τους οποίους το Άγιο Πνεύμα φωτίζει και λαλεί δι' αυτών, εξού και οι φράσεις μέσα στο σύμβολο της πίστεως, ότι το Άγιο Πνεύμα είναι το λαλήσαν δια των προφητών, και μέσα από αυτές τις εντολές και αυτούς τους ιερούς λόγους καλούμαστε και όλοι εμείς να συνειδητοποιήσουμε τον τρόπο της ζωής που ο Θεός καλεί να ζήσουμε. Τι μας είπε ο δίκαιος συγγραφεύς του Παλαιοδιαθηκού κειμένου των Παροιμιών? Ότι εκείνος που φυλάσει το στόμα του και τη γλώσσα του μπορεί και διατηρεί την ψυχή του αμόλυντη και ακέραιη από κάθε θλίψη. Το στόμα και η γλώσσα είναι αυτά που προκαλούν θλίψη στον άνθρωπο. Τόσο για αυτά που ακούει από τους άλλους και μπορεί να είναι θλιβερά, γιατί μπορεί να αποκαλύπτουν την πραγματική του εικόνα, ή γιατί μπορεί να είναι ψευδή και να το παρουσιάζουν εντελώς διαφορετικό από αυτό που είναι στην πραγματικότητα, αλλά και από την άλλη φανερώνει το πώς και εμείς θα πρέπει να προσέχουμε το δικό μας στόμα, τη δική μας γλώσσα, ώστε αυτά που εξέρχονται εκ του στόματος να μην προκαλούν θλίψεις στους άλλους ανθρώπους, να μην είναι λόγια δόλια, να μην είναι λόγια ψευδή, να μην είναι λόγια εγωισμού που εκφράζουν παραπικρασμό της ανθρώπινης καρδιάς, γιατί στην πραγματικότητα μέσα από τέτοια λόγια, εκείνος που στο τέλος θλίβεται δεν είναι εκείνος που τα ακούει μόνο, αλλά είναι και αυτός που τα εκφέρει, που λέει αυτά τα λόγια, διότι αποκαλύπτει μέσα από πικρά λόγια
την πίκρα της δικής του της καρδίας. Ενώ εκείνος που στην πραγματικότητα θλίβεται εκ μέρους όλων είναι ο ίδιος ο Χριστός. Γι' αυτό και οι πατέρες συνιστούν σε όλους τους ανθρώπους μη λυπείς τον Ιησούν. Μη στεναχωρείς τον Χριστό. Με αυτά που λες, με αυτά που σκέφτεσαι, με αυτά που κάνεις, με τον τρόπο με τον οποίο εργάζεσαι και συμπεριφέρεσαι στην καθημερινότητά σου έναντι των συνανθρώπων. Και συνεχίζει ο Ιερός Συγγραφέας, αποκαλύπτοντας ακόμη περισσότερο τι είναι εκείνο που κάνει τον άνθρωπο να βγάζει από το στόμα του άσχημα λόγια, πικρά λόγια, θρασής και αφθάδης και αλαζόν. Τα λόγια τα οποία είναι πικρά, ψευδέστατα, άδικα, αποκαλύπτουν έναν άνθρωπο ο οποίος είναι θρασής, ο οποίος είναι αφθάδης, και είναι θρασής και αφθάδης γιατί είναι αλαζόνας. Δηλαδή είναι εγωιστής σε μέγιστο βαθμό και μέσα από αυτόν τον εγωισμό του αποκρύπτει στην πραγματικότητα, αμαυρώνει την εικόνα του Θεού κατά την οποία είναι πλασμένος. Δηλαδή τι κάνει? Σπηλώνει αυτήν τη θεοίδια του ανθρωπίνου προσώπου. Ο Θεός μας έκανε κατ' εικόνα και καθομοίωση δική Του και μας έδωσε δώρα με τη δημιουργία μας. Να έχουμε λογική, να έχουμε ελευθερία, ώστε μέσα από τον καλό συνδυασμό αυτών των δύο να μπορούμε να πορευόμαστε σε σχέση και σε κοινωνία μαζί Του, να εργαζόμαστε την ομοίωσή μας με τον Θεό, δηλαδή την σχέση μας με Εκείνον, μέσα από την σχέση μας και με τους άλλους ανθρώπους. Όπως εμείς οι άνθρωποι, εγκαταλείποντας από την εποχή του πρωτοπλάστου ανθρώπου μέχρι και σήμερα το θέλημα του Θεού και αφινόμενοι στο δικό μας το ατομικό θέλημα, το ίδιο θέλημα, το οποίο αποκαλύπτει το θράσος, την αφθάδεια, την αλαζονία του χαρακτήρα μας, γινόμαστε αυτό που λέει στη συνέχεια το Ιερό Κείμενο. Ο θρασής, ο αφθάδης, ο αλαζόν, λιμός καλείται. Ονομάζεται λιμός. Και αυτό το λιμός το συγκεκριμένο εδώ γράφεται με όμικρον ιώτα. Θυμάστε που χρησιμοποιούμε αυτή τη φράση? Στις λιμώδεις νόσους. Αρρώστια. Άρρωστος είναι ο άνθρωπος ο οποίος είναι υπερβολικά εγωιστής. Και η ασθένειά του, η αρρώστια του, είναι ακριβώς αυτός ο ίδιος ο εγωισμός. Και η αρρώστια μπορεί να μεταδοθεί. Πότε? Όταν οι άλλοι άνθρωποι που τον συναναστρέφονται, όχι μόνο δεν ωφελούνται, αλλά δυστυχώς λαμβάνουν από το δικό του παράδειγμα, ακολουθούν αυτό το παράδειγμα και γίνονται ίδιοι ή και χειρότεροι από αυτόν τον θρασί, αφθάδη και αλαζονικό άνθρωπο. Και εκείνος ο οποίος μνησικακεί, ακόμη περισσότερο προχωρά ο Ιερός Συγγραφέας. Γιατί αυτά που λέω από το στόμα μου, ο τρόπος που αποκαλύπτομαι μπροστά στους ανθρώπους, φανερώνει τι υπάρχει μέσα στην καρδιά μου. Ότι υπάρχει μνησικακία, ότι έχει εξέλθει το αγαθόν του Θεού και έχω γίνει υπηρέτης του διαβόλου στην πραγματικότητα. Και εκείνος που μνησικακεί είναι παράνομος. Γιατί παράνομος? Γιατί ο νόμος του Θεού είναι ο νόμος της αγάπης. Ο Θεός θέλει το αγαθό να πράττουμε κατά το δικό του πρότυπο, που είναι ο όντως αγαθός, ο όντως φιλάνθρωπος, εκείνος ο οποίος δεν χαρακτηρίζεται απλά από αγάπη, αλλά είναι η αγάπη. Ο Θεός αγάπη εστί, θα μας πει ο Ιερός Ευαγγελιστής, ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος. Ο ασεβής επιθυμεί όλη την ημέρα επιθυμίας κακάς. Είναι εκείνος ο άνθρωπος ο οποίος έχει μόνο το κακό στο μυαλό του και δεν εργάζεται άλλα έργα παρά τα έργα του σκότους, τα έργα του κακού. Όμως από την άλλη, ο δίκαιος ελέει
και η κτήρη αφιδός. Ο δίκαιος άνθρωπος, ο αντίθετος με τον παράνομο, και αν η παρανομία είναι η κακία, τότε ο νόμος είναι η αγαθότης, η καλοσύνη. Αυτός λοιπόν ο αγαθός άνθρωπος, ο ευσεβής άνθρωπος, ο δίκαιος άνθρωπος του Θεού, τι κάνει? Ελεεί και ικτηρεί. Είναι εκείνος ο οποίος συνεχώς προσφέρει έλεος, προσφέρει αγάπη, προσφέρει συμπάθεια, στέκεται στον πόνο και στη δυσκολία του πλησίον. Γιατί? Γιατί ενεργεί κατά μίμηση του Θεού, αφού ο Θεός είναι εκείνος που είναι η αγαθότης. Ο Θεός είναι ο όντως αγαθός και εκείνοι που ζουν στην αγαθότητα του Θεού δεν μπορούν παρά και εκείνοι να είναι και να ονομάζονται αγαθοί. Δεν υπάρχει, λέει, σοφία. Δεν υπάρχει ανδρεία. Δεν υπάρχει θέλημα απέναντι στο Θεό που μπορεί να ζήσει ο ασεβής άνθρωπος. Ο ασεβής άνθρωπος απομακρύνεται από όλες τις αρετές και τελικά απομακρύνεται από τον ίδιο τον Θεό. Όχι γιατί ο Θεός τον τιμωρεί, όχι ο Θεός τον αποστρέφεται, όχι γιατί ο Θεός δεν τον θέλει, αλλά γιατί ο ίδιος επιλέγει να βρίσκεται μακράν του Θεού, ο ίδιος αρνείται την κοινωνία και τη σχέση μαζί του. Ο φόβος του Κυρίου από την άλλη, δηλαδή η ανάγκη του ανθρώπου και η αγωνία του να παραμένει διαρκώς στο θέλημα του Θεού, είναι εκείνη που γεννά σοφία στον άνθρωπο. Και όχι μόνο σοφία, αλλά και πλούτο και δόξα και ζωή. Όταν βεβαίως ορίσουμε τον πλούτο και την δόξα όχι με τον τρόπο που ο κόσμος τα εννοεί, δηλαδή την απόκτηση πολλών υλικών πραγμάτων ή την απόκτηση κάποιας σπουδαίας κοινωνικής θέσης όπου ο άνθρωπος θα δοξάζεται από τους συνανθρώπους του. Αλλά ως πραγματικό πλούτο εννοήσουμε τον ενάρετο βίο και ως δόξα την μετοχή του ανθρώπου στη δόξα, δηλαδή στη ζωή του Θεού. Αυτή άλλωστε είναι και η πραγματική ζωή για την οποία κάνει λόγο στο τέλος του αναγνώσματος ο Ιερός Συγγραφέας. Η ζωή δεν είναι μία απλή βιολογική επιβίωση, αλλά ζωή σημαίνει να είναι μαζί με τον Θεό. Από Αυτόν να αντλώ ύπαρξη, γιατί ο Θεός είναι η πραγματική πηγή και η αιτία της ύπαρξής μου. Βλέπετε πως μέχρι το τέλος της Αγίας και Μεγάλης Τεσσαρακοστής η Εκκλησία μέσα από τα Ιερά Αναγνώσματα προσπαθεί διαρκώς να μας επαναφέρει στον ίσιο δρόμο, στον δρόμο του Θεού, να μας δώσει την δυνατότητα, ώστε ακόμη και τώρα, στο τέλος, αν δεν έχουμε συνειδητοποιήσει πού είμαστε, να μετανοήσουμε, να αλλάξουμε, να κάνουμε μια νέα αρχή. Ποτέ δεν είναι αργά. Μέχρι και το βράδυ της Ανάστασης, η Εκκλησία δια της γραφίδος και του στόματος του Αγίου Ιωάννου του Σωστόμου θα μας καλέσει να εφρανθούμε, να ζήσουμε στη ζωή του Θεού. Ακόμη και αν δεν έχουμε κάνει αγώμη, ακόμη και αν δεν έχουμε νηστεύσει, ακόμη και αν δεν έχουμε κάνει τίποτα, η Εκκλησία θα μας καλεί διαρκώς, έστω και την τελευταία στιγμή και ώρα της ζωής μας, να συνέλθουμε και να γίνουμε μέτοχοι στην αγάπη και στη δόξα του Θεού. Αυτό σας εύχομαι ολόψυχα, σεβαστοί μου πατέρες και αδελφοί μου ευλογημένοι, όλοι μας να αξιωθούμε, να γίνουμε μέτοχοι στα άχναντα πάθη, στον ζωοποιό σταυρό, στην Θεόσωμο ταφή και στην Αγία Ανάσταση του Χριστού μας. Αυτή είναι και η πατρική ευχή του Παναγιωτάτου Προκατόχου μου Μητροπολίτου Κυρίου Ανθίμου προς όλους σας. Να μας αξιώσει και να σας αξιώσει ο Θεός, ακατακρίτως, όπως ευχηθήκαμε και με την ευχή την τελευταία της Θείας Λειτουργίας των προηγιασμένων τιμίων δώρων, να προσκυνήσουμε και την Αγία Του Ανάσταση. Αμήν.